Κόρη θα δω για να μιλήσουμε. Δεν δώσαμε ένα παιδί. Επειδή θα κατσικολέγα αυτά που θέλω να προλάβω από όλα. Όλα αυτά που δεν γίνεται. Δεν συμμετάχω κατά τα λέει. Έρχεται με χρησιμοποιεί και φεύγει. Τι είμαι εγώ δηλαδή. Τι είμαι εγώ. Και μετά μου λέει πάρε ταξί και φεύγει. Και αφήνει σπίτι και φεύγω εγώ. Εγώ δεν ξέρω δηλαδή. Στον υποσχέδιο που πάει στις πόρτες το πρωί. Το μου λέει τι έλα. Τι έλα. Να μην σου μιλήσω. Αυτά που θέλω να βγάλω από το πολύ χειροπόδιο που θέλει να εκραγεί. Είναι πολύ χειροπόδιο. Και εγώ ήμουν χειροπόδιος μου, αλλά υπήρχε και η λύση. Δεν το χωροφύλα και παρά τον τροφονό μου. Τι να κάνω. Μετά και άρχισε όλη η μέρα μου κράτω την ερμηνική ενέργεια από μέσα. Δεν μου πας, ολόκληρη. Δεν με έκανε καλά, εντάξει. Τι άλλο. Μαράντα. Τι άλλο. Δεν έκανε όμως καλά. Εγώ όμως δεν είμαι καλά, καταλάβω. Και τα ρούφη, Καταλάβω. Θυμάσαι τις φανίες της Μάνικης από τις Μερκίνες που έκανε κάτι μπαλάκια που γύριζαν έτσι. Έτσι με έκανε και εμένα όταν ήμουν φαγή την αρχή. τα μπαλάκια σε γύρισαν. Έπαιξε ένταση. Όλοι δεν κοιμόμουν. Ήθελα κι άλλο. Τι άλλο, το σκάφι να αγαπήσεις, δεν είναι τίποτα. Σκάφι για άλλο αυτό το ξέρω. Άσε να πάρω μια ανάγκη. Εντάξει, Μιχάλη, αυτά να κάνεις και μετά. Πολύ σε φιάσεις, να σε πεσού. Είχα κοινώσει μόνο τις φίλες, το ξέρεις. Και έπαιξε και λεπτά. Και εμένα δεν μου είχε τίποτα. Ένα ζευγάρι κάτι μου είχε πάρει διαφορά μόνος. Η μόνα που ήταν φρέσκη. Αλλά τι να κάνουμε. Μικρό παιδί αυτό είναι. Και το κόπεδο πάλι. Το κόπεδο. Ξέρεις γιατί είναι καλά μέσα, έχεις να το μάθω. Θα του φάει τα λεφτά για αυτό, νου. Πότε θα κανονίσουμε να πάμε μία κοινωνία. Να τα συγχωρώ με τη μηχανή. Σε μηχανή ανεβαίνεις. Πότε να το.